Ματωδία, μεγάλη χάρη μου έχεις κάνει, γλυκιά μου. Μου έσωσες από τούτη τη γριά. Κι εγώ, δεν τραβάς τίποτα. Εγώ έκανα την επαρκεσία σου. Θα έρθω το βράδυ και θα σου δείξω μεγάλη και χοντρή ευγνωμοσύνη. Άσε με! Και εδώ θα βάλω 2 εγγυητές αξιόχρεους! Οι εγγυητές δεν λείπουν. Εγώ εσένα θέλω! Όχι, μέσα μου Αλλά όποια κι αν είσαι, σε ευχαριστώ που δεν μ' αφήνεις να χαθώ. Και 1000 καλά να πεις. Αχ, Παναγία μου τα πέρας. Μα είναι τι τούτο. Αυτή είναι η χειρότερη από όλες. Ο Καρβέλας. Είναι τα πάνια μου. Μας θαλμένει στο πιασίδι. Η σκατόγρια που γύρισε απ' τον Άλη. Πες μας ότι δεν σ' αρέσουν κιόλας. Ασύρο μου θα έρθει, μπορεί! Δικό μου είναι το τεχνό, εγώ το είδα πρώτη. Ποτέ δεν τον αφήνω μόνη. Δικός μου είναι, είπα. Αφήστε με. Θα με ξεσκίσετε. Πριν όμως που λέει μαζί μου να έρθεις. Όχι ας βρεθεί γριά γυρεότερη, άρπατη, παλιόγρια πατσαβούρα. Ποτέ δεν τον αφήνω, μπορεί! Τώρα εσείς με λιώσετε. Για πέστε μου. Στην όμορφη στο τέλος. Δεν θυμάσαι. Πας να φτάσω. Λογαριασμός δικό σου. Έλα όμως τώρα, κάτι χρωστάς εδώ.
Μαζί μου θα έρθει. Μωρέ παιδιά, πρέπει από τις δυο να πάω για να εξοφλήσω. Εδώ θα έρθεις. Μαζί μου θα έρθει, μαζί. Ας μ' αφήσει αυτή. Ποτέ δεν σ' αφήνω, χώνεψε εδώ. Ούτε και εγώ δεν τον αφήσω, μωρή. Στο πλάτι μου αν δουλεύατε. Μεγάλη που θα ήταν η συμφορά. Γιατί, εξηγήσου τι Τους πελάτες. Τι είναι αυτό το πλάτινο. Τους πελάτες. Ναι. Μια δόθε. Μια κήθε. Κοιτάξτε. Θα μου σκίσεις το κολλιάστο. Να τους είχα τη ξεσκίσει. Κάνει ώρες. Βάλε χούφτα διάκρα για να μπορέσεις. Έλα σε θέλω ντούρο. Με κάνατε ντούρο. Μην να χαρείτε. Στη συμφορά μου πέφτω. Πού πάει. Πού πάει, μωρή. Καλύτερα με μία παρά με δύο. Δεν θα μας ικανοποιήσεις. Τα χίλια μου.